Έχουν τελειώσει οι Πανελλήνιες. Έχει κλείσει ένα μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή του παιδιού σας. Ετοιμάζεστε για τις διακοπές. Όμως μέσα σας κάτι σας τρώει. Τι θα γίνει με το παιδί μου από εδώ και πέρα? Γεια σας, με λένε Βασιλική Ξεφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός και όχι μόνο. Και πολλές φορές με ρωτάνε διάφορα γιατί απαντάω αβίαστα ή παραπέμπω σωστά. Μια φίλη μου είπε: με σιγοτρώει ότι τελείωσε τις Πανελλήνιες ο γιος μου και δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτόν. Είναι παιδί ακόμα. Αν περάσει στην σχολή που θέλει, έχει καλός. Θα συνεχίσει να είναι μαθητής. Αν δεν περάσει, θα ξανακάνει φροντιστήριο. Όμως μετά, δεν βλέπεις τι γίνεται? Όλα αλλάζουν από τη μία στιγμή στην άλλη. Αγαπημένοι μου γονείς που ανησυχείτε γιατί αγαπάτε τα παιδιά σας. Τα πάντα είχε πει ο φιλόσοφος Ηράκλειτος. Εφόσον λοιπόν ξέρουμε ότι όλα αλλάζουν στη ζωή, έχουμε ένα καλό δεδομένο. Ναι, δεν μπορούμε πάντα να ελέγχουμε τις συνθήκες που ζούμε, τις αλλαγές που έρχονται. Μπορούμε όμως να ελέγχουμε τον εαυτό μας. Το παιδί που τελειώνει πια Πανελλήνιες θα παραμείνει για πάντα το παιδί σας. Θα γίνει όμως, αν δεν έχει γίνει ήδη, ένας ενήλικας που σύμφωνα με τους νόμους του κράτους θα μπορεί πρώτον να ψηφίσει για το μέλλον της χώρας, δεύτερον να αγοράσει αλκοόλ, τρίτον να οδηγήσει αυτοκίνητο, τέταρτον να εργαστεί με όλα τα νόμιμα μέσα και ακόμα να ανοίξει τη δική του επιχείρηση. Πέμπτον, να παντρευτεί χωρίς την άδεια των γονέων. Ένας ενήλικας άνθρωπος που θα έχει πλήρη δικαιώματα και υποχρεώσεις. Ένας ενήλικας που αναμένεται να φανεί χρήσιμος στο κοινωνικό σύνολο. Αυτός ο ενήλικας άνθρωπος, για να μπορέσει να τα κάνει αυτά, δεν χρειάζεται απαραίτητα το πτυχίο. Και εδώ έχετε εσείς. Είτε είστε πτυχιούχοι, είτε όχι, φαντάζομαι ότι γνωρίζετε πως το μεγαλύτερο κέρδος στη ζωή ενός ανθρώπου είναι οι κοινωνικές δεξιότητες. Αυτό που στο εξωτερικό ονομάζεται soft skills. Έχει μάθει το παιδί σας να διαχειρίζεται τα δύσκολα συναισθήματά του, να μην τα παρατάει. Έχει μάθει να είναι ευγενικό και να ξέρει να μιλήσει ανάλογα των περιστάσεων, να θέτει όρια όμορφα, να διαχειρίζεται σωστά το χρόνο του. Θυμάμαι κάποτε εργαζόμουν σε ένα σχολείο και έκανα σύσταση να μπουν ρολόγια στους τοίχους. Όλοι ήταν αντίθετοι. «Μα θα αγχώνονται τα παιδιά για την ώρα», μου έλεγαν. Στα σχολεία του εξωτερικού έχουν οι αίθουσες ρολόγια εφόσον θεωρείται απαραίτητο τα παιδιά να μάθουν από νωρίς να κοιτούν την ώρα και να βρουν ανάλογα. Τότε δεν είχα καταφέρει να πείσω συναδέλφους και διεύθυνση. Πήρα όμως μια κλεψίδρα και έμαθαν τα παιδιά να κάνουν τις ασκήσεις τους βάσει τον χρόνο που βάζαμε. Παίζαμε το παιχνίδι, ποιος θα προλάβει την κλεψίδρα. Τα παιδιά ενθουσιάζονταν και με την όσμωση μάθαιναν να διαχειρίζονται τον χρόνο τους. Αν ήταν μεγάλη άσκηση, γυρνούσα την κλεψίδρα 3 φορές. Αν ήταν μικρή, μια φορά έφτανε. Η κλεψίδρα ήταν 4 λεπτών. Έτσι, με αυτόν τον απλό τρόπο έμαθαν διαχείριση χρόνου. Αυτή είναι μόνο μία από τις δεξιότητες που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να έχουμε μία αποδοτική μέρα. Σε ό,τι αφορά όμως το συναισθηματικό κομμάτι, εδώ παίζει ρόλο το να βάλουμε μπροστά τις αξίες μας και να δούμε τελικά τι συμβαίνει. Αν κάποιος είναι θυμωμένος, πρέπει να απαντήσουμε κι εμείς με θυμό. Γιατί αφήνουμε κάποιον να μας επηρεάζει? Αν η κυβέρνηση λέει ότι θα έχουμε δύσκολο χειμώνα, αυτό ισχύει ή είναι μία πεποίθηση που μας εμφυτεύεται? Τι είναι αυτό που κάνει δύσκολο και εύκολο το πώς ζούμε, αν όχι οι δικές μας αποφάσεις για το αν είμαστε χαρούμενοι και αν παλεύουμε να παραμείνουμε υγιείς? Αυτό λοιπόν που πραγματικά θα βοηθήσει τα παιδιά σας είναι να τους μάθετε τι πραγματικά μετράει στη ζωή. Τι θα μείνει ακέραιο σε οποιαδήποτε συνθήκη. Η αγάπη για τον εαυτό του και τους άλλους, ο σεβασμός στο περιβάλλον, η ειλικρινής και ουσιαστική επικοινωνία. Το παιδί σας θα παραμείνει πάντοτε παιδί σας και θα είσαστε περήφανοι όταν θα καμαρώνετε και έναν ισορροπημένο ενήλικα. Αυτό θέλω να θυμάστε. Πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και στείλτε ερωτήσεις στο askthecrazyteacher@yahoo.com.
Και ποιος ξέρει, μπορεί να είναι το δικό σας ερώτημα την επόμενη φορά που θα απαντηθεί. Να έχετε μια υπέροχη μέρα.